Καλησπέρα παιδιά. Τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα σκοπό να κάνω τόσο σύντομα βίντεο. Είχα κάνει την Παρασκευή που μιλούσα για το επερχόμενο live το Metallica στις 9 Μαΐου του 2026. Και είπα να το κάνω και θα σας πω γιατί. Σκεφτόμουν πώς θα κινηθεί η όλη φάση εδώ στο κανάλι, τι θεματολογία θα έχει. Σκεφτόμουν για κάποιο reaction σε κάποιο καινούριο τραγούδι που μπορεί να βγει και να μας ενδιαφέρει, ή να μιλήσω για κάποια συγκροτήματα, τα πώς με έχουν διαμορφώσει ως οπαδό αυτής της μουσικής. Είμαι λίγο διφορούμενος με τη θεματολογία του Worst to Best. Έχω δει και άλλους που το έχουν κάνει, όπως ο φίλος μου ο Θοδωρής, ο φίλος μου ο Γιώργος, που έχει το κανάλι και αυτός εδώ, το Stormbreaker TV. Να μπείτε και να κάνετε και σε αυτόν subscribe. Ο Γιώργος με δικιά του αποφάσισε να παγώσει λίγο και να σταματήσει να ανεβάζει βιντεάκια. Δικιά του απόφαση, καθαρά σεβαστή. Τώρα αν θα ξαναγυρίσει ή όχι δεν το γνωρίζω. Πάντως έχει αφήσει μεγάλη παρακαταθήκη με βίντεο. Να μπείτε μέσα και να τα δείτε. Γιώργο, αν δεις αυτό το βίντεο, μεγάλο respect φίλε μου, μεγάλο respect. Λοιπόν, τι έχει το σημερινό βίντεο? Θα κινηθεί σε δύο ενότητες. Η μία ενότητα είναι ότι καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους για το θετικό feedback που είχα για το πρώτο μου βίντεο, εκτός από κανένα δυο, θα τα πούμε. Η αλήθεια είναι ότι ναι, δεν γίνεται να τους ευχαριστήσεις όλους, σίγουρα, αλλά δεν θα ήθελα, η αλήθεια είναι δεν θα ήθελα να απαντήσω, να μην ασχοληθώ καν με τα hate comments, ας το πούμε έτσι, αλλά τους απάντησα τους κύριους στα σχόλια. Έχω εδώ πέρα το laptop, γι' αυτό δείχνω, αλλά μιας και μου δόθηκε και ευκαιρία να κάνω σήμερα το βίντεο, ήθελα να τους απαντήσω. Τι εννοώ? Γράφει εδώ κάποιος: ο Hetfield πρέπει να πληρώσει τη διατροφή από το πρόσφατο δικαστήριο. Πληρώστε κορόιδα. Εσύ που έγραψες αυτό το σχόλιο, μάλλον δεν ξέρεις τι σου γίνεται καθόλου. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Δεν έχεις ενσυναίσθηση των πραγμάτων. Τι εννοώ? Οι Metallica από το Black Album και μετά εκτοξεύτηκαν στη στρατόσφαιρα, εκεί που δεν μπορεί να τους φτάσει κανένας. Από το Black Album μέχρι και το Hardwired έχουν 6 συνεχόμενα νούμερο 1 στο παγκόσμιο Billboard σε πωλήσεις. Και μιλάμε για εποχές που δεν υπήρχε ίντερνετ και Spotify και όλες αυτές οι παπαριές που τα μετράνε τώρα και αυτά. Μιλάμε για φυσικές πωλήσεις. Άρα όλο αυτό σημαίνει χρήμα στα ταμεία τους. Sold out συναυλίες ανά τον κόσμο. Αυτό σημαίνει έσοδα στα ταμεία τους. Εσύ πιστεύεις ότι ο Hetfield και ο κάθε Hetfield έχει ανάγκη τα δικά μου 100-150 ευρώ, 300-500, 2.000, δεν ξέρω εγώ πόσο θα είναι, για να πληρώσει το δικαστήριο επειδή χώρισε πριν 3-4 χρόνια? Κοιμάσαι και ονειρεύεσαι. Κοιμάσαι και ονειρεύεσαι. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Σου ξαναλέω. Ο Newsted
ακόμα πληρώνεται για το Black Album, αλλά και για τα υπόλοιπα στα οποία είχε λάβει μέρος. Αυτός ο άνθρωπος ζει από τα έσοδα από αυτά τα άλμπουμ. Και εσύ λες ότι ο Hetfield έχει ανάγκη τα δικά μου τα λεφτά. Πριν αρχίσετε και πληκτρολογείτε τις ηλιθιότητές σας, να το πω έτσι ευγενικά, σκεφτείτε τι γράφετε. Και το άλλο το σχόλιο το οποίο θέλω να αναφερθώ. Όπα ρε μάστορα που δεν θα πούμε τη γνώμη μας για τις τιμές. Αυτές που έχουν βάλει τόσο λεφτάδες είστε ορισμένοι. Ξέρουμε ότι οι πιο πολλοί τζαμπατζίδες θα είστε, γιατί έχετε κάποιους κολλητούς στην είσοδο για να σας βάλει και μετά το παίζετε και πονηρεί ότι πληρώσατε. Ξέρουμε τι γίνεται μάστορα, ξέρουμε. Εδώ η απάντηση έχει δύο σκέλη σε σένα. Πρώτον, εάν δεν έχεις αποδείξεις για αυτά που λες και να γράψεις ονόματα ποιοι το κάνουν αυτό, βούλωσέ το. Το να πετάς λασπολογία είναι το μόνο εύκολο. Το θέμα είναι να έχεις και αποδείξεις για αυτά που γράφεις. Αλλιώς χαρακτηρίζεσαι καραγκιόζης. Και αυτό είσαι. Ευγενικά. Πάντα. Όσο για μένα. Που μπορεί να με λες και εμένα τζαμπάτζι, έτσι. Έχω εδώ κάτι πραγματάκια από αυτά που βρήκα, γιατί έχω και άλλα στο πατρικό μου. Αυτό σημαίνει τζαμπατζής. Αυτό σημαίνει τζαμπατζής. Αυθεντικό, έτσι, με γράμματα. Αυτό σημαίνει τζαμπατζής. Και αυτόγραφα από τους God Enthroned. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Αυτό σημαίνει τζαμπατζής. Αυτό σημαίνει τζαμπατζής. Μην νομίζετε ότι είναι και φωτοτυπία. Τα γράμματα, τα τρίπια εδώ φαίνονται. Ότι είναι αυθεντικό. Καραγκιόζη. Δεν καραγκιόζη. Έχω μάθει στη ζωή μου να μην θίγει κανένα στην τιμή και την υπόλοιψή μου. Μόνο και μόνο αυτό να σου έδειχνα, έφτανε. Λοιπόν, αρκετά. Μερικοί μάθετε να σέβεστε και πριν γράψετε ό,τι είναι να γράψετε, σκεφτείτε πρώτα. Φιλικά το λέω. Λοιπόν, το δεύτερο σκέλος αυτού του βίντεο. Είσαι ένας άνθρωπος χαρισματικός, έχεις γράψει μερικά από τα πιο αναγνωρίσιμα κομμάτια στο metal, στα live σου γίνεται ο κακός χαμός, έχτισες μια μπάντα από το 0, την ξεκίνησες στα μέσα των 90s με δισκάρες, είχες και σκαμπανεβάσματα στη δισκογραφία σου, αλλά θέλω να μου εξηγήσεις κάτι. Είσαι ο άνθρωπος που έγραψε αυτό.
όταν άρχισε η κατηφόρα μετά το 4ο άλμπουμ και εκεί που σε είχα ξεγραμμένο έβγαλες αυτό. Είχες πει μετά σε δηλώσεις σου ότι θα βγάλεις το Master of Puppets της μπάντα σου και έβγαλες αυτό. Έβγαλες μετά, για μένα προσωπικά μιλάω, 2 OK δίσκους, το Locust και το Bloodstone and Diamonds, και μου βγάζεις την υπέρτατη το Κατθάρσις. Και εκεί που είχα ξεγραμμένο εγώ προσωπικά, γιατί έλεγες κάτι, υπερασπιζόσουνα τα ραπ φωνητικά και κάτι τέτοιες αηδίες, μου βγάζεις αυτό. Και λέω, επέστρεψε. Λέω, επέστρεψε. Και έρχεται η 25η Απριλίου του 2025, μετά από 2,5 χρόνια από το Of Kingdom and Crown, και μου βγάζεις το Κάθαρσις νούμερο 2. Γιατί? Θα μου πεις, σιγά μην δώσω λογαριασμό σε σένα ρε μεγάλε. Λογαριασμό δεν θα δώσει σε κανέναν, εννοείται. Δικιά σου είναι η μπάντα, εσύ γράφεις τα τραγούδια, εσύ όμως τα βγάζεις έξω. Δεν είμαι όμως εγώ υποχρεωμένος να μου αρέσει αυτό που βγάζεις. Αυτά εδώ γιατί τα θες? Άντε να κάνεις μία φορά το σκόπελο, ας πούμε, ξέρω εγώ, στη δισκογραφία σου που λέγεται Supercharger, που ακόμα και αυτό έχει ένα τραγούδι, το Bulldozer, που γαμάει και αυτά τα δύο τα υπόλοιπα, το Κατθάρσις και το καινούριο, το Unatoned. Τα γαμάει. Ξεπερνάς αυτό το σκόπελο, όπως είπαμε. Βγάζεις το Through the Aces of the Bars, δισκάρα. Βουλώνεις στόματα. Βγάζεις το The Blackening. Τρέλα. Μας παίζεις εδώ. Βγάζεις το Locust. Μια χαρά. Bloodstone and Diamonds. Κομψή κομψά. Ούτε κρύο ούτε ζέστη. Και με πας και βγάζεις το Κατθάρσις. Και εκεί που λέω, εντάξει, πόσο ακόμα να αντέξω, βγάζεις το Of Kingdom and Crown, που είναι δισκάρα για μένα, φοβερά τραγούδια, γνώμη μου πάντα, να μην παρεξηγηθούμε, και έρχεσαι και πας και μου βγάζεις πάλι ένα αψυχολόγητο, όπως το τίτλος του άλμπουμ σου, Unatoned, αψυχολόγητο. Μεγάλη απογοήτευση, παιδιά. Δεν ξέρω άμα τον έχετε ακούσει το δίσκο. Ζήτημα να ξεχώρισε ένα κομμάτι. Κάτσε να σας θυμηθώ. Outsider, κάπως έτσι λέγεται. Δεν θυμάμαι, δεν είμαι και σίγουρος. Φανταστείτε, ούτε το τίτλο θυμάμαι καλά. Όχι. Μπορεί σε κάποιους να άρεσε, έτσι. Είπαμε. Όλα είναι υποκειμενικά. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε για άλλη μια φορά. Εδώ να πω, θα κλείσω με κάτι δυσάρεστο. Είδα ότι
πέθανε ένας άνθρωπος, ένας δικός μας άνθρωπος, ο Κωστής ο Ρούσος, το οποίο τον έχουν κάνει και ο Γιώργος και ο Θοδωρής απέτσα φόρο τιμής. Δεν τον ήξερα προσωπικά τον άνθρωπο. Τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Μεγάλο κρίμα να φεύγουν άνθρωποι εδώ κοντά μας, και πόσο μάλλον οπαδοί του metal. Κρίμα, πραγματικά κρίμα. Αυτά. Καλό υπόλοιπο ημέρας να έχετε και θα τα πούμε σύντομα, πιστεύω. Να είστε καλά, παιδιά.